μπελάδες, τότε είστε στο σωστό κανάλι. Στο σημερινό βίντεο, παιδιά, θα κάνουμε κακές κριτικές για ανεπιθύμητα τηλέφωνα. Τι εννοώ? Βιάζεστε? Δεν έχει τύχει εκεί που κάθεστε αραχτοί, σε κάτι ακατάλληλες ώρες ή πολύ πρωί ή μεσημέρι, εκεί που γυρίζεις κουρασμένος από τη δουλειά, από το σχολείο, από τις σπουδές, να σε παίρνει κάποιο άγνωστο νούμερο τηλέφωνο και να σου λέει είμαστε από την τάδε εταιρεία, ή να απαντάς και να στο κλείνουνε, ή να απαντάς και να μην μιλάνε, κάποια σε χρεώνουν κιόλας. Και γίνονται έτσι διάφορα τέτοια σκηνικά και τους λες δεν μπορώ τώρα να μιλήσω. Και σου λέει όχι μα καθίστε να μιλήσουμε, να πούμε δύο κουβέντες να γνωριστούμε καλύτερα. Τέτοια τηλέφωνα. Αυτά που μετά τα βάζεις ότι είναι ανεπιθύμητα και δεν θα σας ξανακαλέσουν ποτέ πίσω και τα μπλοκάρεις. Για αυτά. Γιατί εννοείται ότι έχουν κριτικές και αυτά τα νούμερα. Γιατί μπορείς ένα τέτοιο νούμερο να το ψάξεις στο ίντερνετ, να δεις πράγματι είναι από αυτή την εταιρεία. Με κορόιδεψαν, δεν με κορόιδεψαν, είναι σκάμ, δεν είναι. Οπότε ψάξαμε και βρήκαμε πάρα πολλές ωραίες τέτοιες κριτικές και είμαστε εδώ να σας τις διαβάσουμε και να γελάσουμε πάρα πολύ όλοι μαζί παρέα. Oh yes. Πάμε να ξεκινήσουμε. Κομπλέ. Κομπλέ. Ξεκινάμε με την πρώτη μας κριτική. Από ένα τηλέφωνο, δεν θα το πούμε προφανώς. Τελικά δεν θα πάρουμε τσουρέκια για το Πάσχα. Μας τα έκαναν αυτοί οι πρίχτες που παίρνουν σε κατάλληλες ώρες στυλ και μόλις το σηκώσεις στο κλείνουν. Αυτό είναι αλήθεια, παιδιά. Τα έλεγα στην εισαγωγή, δεν τα έλεγα. Δηλαδή, τι φάση. Τι φάση. Τι κερδίζουν από αυτό. Δεν ξέρω. Κάποιοι από τους λόγους χρεώνουν. Έκανε το σηκώσεις. Δεν ξέρω πώς γίνεται εδώ μεταξύ αυτό το πράγμα. Ναι. Έτσι. Τι σε χρεώνουνε. Τι τεχνολογία είναι αυτή από πίσω ύποπτη. Αλλά εντάξει, αυτό με τις ακατάλληλες ώρες λογικά θα παίξει πολύ. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Κάποιες τώρα από αυτές τις κριτικές σχόλια τυχαίνουν να έχουν και αστεράκια. Το συγκεκριμένο νούμερο, εν πάση περιπτώσει, που θα πω παρακάτω, έχει 2 στο 5 αστεράκια. Και στα υπόλοιπα, για να διευκρινίσουμε, πολλοί γράφουν απλά ότι επικίνδυνος, ουδέτερο ή αν είναι καλό και θετικό το τηλέφωνο, ας πούμε, βάζουν πράσινο, εντάξει, όλα καλά. Οπότε, 2 στα 5 αστεράκια. Το μπιπ που σας πέταγε. Κατά μεσήμερο τηλεφωνούν και εγώ να τρέχω από τις 6 στα χωράφια. Δεν σέβονται τίποτα. Να μην τύχει και βρω κάποια στιγμή έναν από όλους εσάς που κατ' επάγγελμα ενοχλείτε τον κόσμο κατάλληλες ώρες. Ωραία, καταλάβατε? Μα ναι! Αγανάκτης ο άνθρωπος. Τρέχει στα χωράφια εκεί πέρα. Είναι δυνατόν? ενοχλείτε. Ξέρεις πόσο δύσκολη δουλειά είναι το χωράφι? Ναι ρε φίλε. Και να έχεις τώρα την άλλη από πάνω. Κατάλληλες ώρες, δεν σε ενοχλεί. Το μπιπ που σας πέταγε, παιδιά. Μην τυχόν και σας βρει εδώ ο κύριος. Τι βάψατε. Κρυφτείτε. Απαπα. Λοιπόν, καλούν και ζητούν τον Ανέστη. Ποιον Ανέστη? Ρωτάει εδώ ο κύριος. Ποιον Ανέστη? Μάλλον θα ήταν λάθος νούμερο. Χριστός Ανέστη. Εντάξει, αυτό θα έτυχε μάλλον να έχουν κάποιο λάθος νούμερο, να έχει γίνει κάποιο τυπογραφικό και να ψάχναν κάποιον Ανέστη, αλλά να παίρνουν εδώ. Ενοχλήθηκε όμως πολύ ο κύριος. Μάλλον καλούν και ζητούν. Δεν είναι κάλεσαν μία φορά. Ναι, παρά το κάνουν επανειλημμένα. Οπότε σου λέει, θα τρίξετε πια κι εσείς. Πόσες φορές? Σας είπαμε, δεν έχουμε Ανέστη εδώ πέρα. Εντάξει. Κάπου όπα. Πήρανε μεσημεριάτικα, ζητούσανε άλλο άτομο. Δεν απάντησα. Τη ρωτάω από πού πήρε, μου ψέλισε ένα όνομα, δεν κατάλαβα, ξαναρώτησα. Το ξαναείπε. Τη ρωτάω με τι έχει να κάνει αυτό το πράγμα που είπε και τι απάντησε η απαράδεκτη. Αφού δεν ξέρετε, άρα δεν είστε το άτομο που ζητάω. Και το έκλεισε. Αισχρή και επικίνδυνη, στη λίστα με τα μαύρα νούμερα. Μπηκες μόνο σου στη μαύρη λίστα. Και εδώ, παιδιά, επειδή σε αυτά τα σχόλια κριτικές αναφέρει ο κόσμος την εμπειρία του, οπότε μπορεί να απαντήσει άλλος χρήστης από κάτω, όπως άλλες φορές απαντάει ο κάτοχος. Κάποιος άλλος χρήστης απαντάει στο συγκεκριμένο σχόλιο και λέει καλά ρε φίλε, αφού δεν ζήταγαν εσένα θα έγινε λάθος. Δηλαδή εγώ, άμα πάρω λάθος νούμερο, πρέπει να μπει το νούμερό μου σε μαύρη λίστα. Μπήκες μόνο σου στη
μαύρη λίστα. Τέλειο. Έχει ένα δίκιο εδώ, φίλος που σχολίασε. Εντάξει, τώρα βέβαια, κοίταξε, το να πάρεις όπως πριν με τον Ανέστη, να πεις δεν έχουμε Ανέστη εδώ, συγγνώμη λάθος, οκ. Τώρα στο σχολείο που γράφει πρώτος χρήστης, σου λέει πήρα μεσημεριάτικα, ζητούσε ένα άλλο άτομο, μετά ρώτησε ποιον θέλετε, είπε ένα όνομα, δεν κατάλαβε, ναι, υπήρξε μια επικοινωνία παραπάνω, οπότε και τσατίστηκε, γιατί σου λέει αφού δεν είσαι αυτός που ζητάω, τι ρωτάς λεπτομέρειες. Ήταν λίγο ήθελες εσύ άλλος, δεν είναι λόγω τσομπόλος, να τα λέμε και αυτά. Έχουν πάρει 2 φορές και το σηκώνει συνάδελφος και της το κλείνουν. Είναι πολύ στεναχωρημένοι γιατί είναι καινούρια στη δουλειά. Και απαντάει έτσι ένας χρήστης στο σχόλιο αυτό, άχου τι... Εγώ χάθηκα λίγο εδώ, τι έγινε? Μάλλον έχουν πάρει από κάποια εταιρεία κάτι, δεν ξέρω τι, σε μια άλλη εταιρεία, μάλλον δουλειά, 2 φορές, εντάξει, δεν είπαμε ότι έχει πάρει και 15, 2 φορές. Και το σηκώνει η συνάδελφος, αλλά της το κλείνουνε. Είναι συνάδελφοι μάλλον ο ένας από το τηλέφωνο και ο άλλος από το τηλέφωνο. Και είναι πολύ στεναχωρημένοι, γιατί είναι καινούρια στη δουλειά. Είναι και καινούρια. Και ξέρεις τώρα είναι δύσκολο αυτό, γιατί όταν σε παίρνω τηλέφωνο, είσαι σε φάση τώρα πάλι θα μας τα πρίξετε. Αλλά άμα την κάνεις αυτή τη δουλειά, πρέπει να είσαι αυτός που κάνει αυτή τη δουλειά. Όντως. Τώρα όταν είσαι στο ενδιάμεσο, όταν σε παίρνουν τηλέφωνο από παρόμοια δουλειά με αυτή που κάνεις και κάνεις και εσύ την ίδια δουλειά, κατάλαβες, είναι ζώρικο. Είναι περίεργο, ναι. Τι σκέφτεσαι εκείνη την ώρα, θα στα πρίξουν ότι και εγώ κάνω αυτή τη δουλειά, οπότε πρέπει να είμαι υπομονητικός, υπομονητική. Σωστό. Ναι. Δεν ξέρω. Με πήρε τηλέφωνο και μία γυναικεία φωνή μου είπε ότι είναι η Μαρία το καλό κορίτσι. Και μετά το έκλεισε. Τώρα εγώ πώς θα το πάρω αυτό. Σε φάση, πώς το είπε, είμαι η Μαρία το καλό κορίτσι. Δεν ξέρω. Τώρα τι τηλέφωνο ήταν αυτό, εγώ εδώ έχω υποψίες με το μυαλό μου. Ναι, και εγώ. Δεν ξέρω, το Μαρία το καλό κορίτσι δεν συνήθως συστήνεσαι όνομα επίθετο ή Μαρία από το τάδε μέρος. Είναι γνωστή σαν Μαρία το καλό κορίτσι. Είναι το καλό κορίτσι. Good girl. Δεν ξέρω, ας μην βάλουμε πονηράδες με το μυαλό μας. Το έκλεισε βέβαια μετά, δεν ξέρω, δεν της άρεσε αυτό που άκουσε. Μπορεί να ντράπηκε. Είναι καλό κορίτσι. Είναι καλό κορίτσι. Oh my god. Φανταστικό. Τα πάντα όλα και στα τηλέφωνα. Λοιπόν, έχω κι εγώ ένα σχόλιο τώρα που αναφέρεται σε μια Μαρία. Βέβαια θα μου δώσετε λίγο, μπορεί να το διαβάσω λίγο περίεργα γιατί και η γραφή εδώ πέρα είναι λίγο χωριάτικη, να το πω έτσι. Οπότε το διαβάζω και ακολουθάτε με. Εντάξει, η Μάρου ήταν. Ήθελοι να βγουν να πάμε στα κλαρίνα. Ήθιλη, ζαρκάδιασμα και κλιμίτριασμα. Χάιντι, χάιντι. Δεν θέλουμε ρε παιδί μου, δεν καταλαβαίνεις, δεν γουστάρουν. Και έτσι δεν σήκω στο τηλέφωνο. Έτσι τα γράφει παιδιά, μα το Θεό. Χέσκα, ας μην μπλοκάρεις το Facebook. Εγώ μια φορά γουστάρω την Λένιν. Τσέκανα την Μουρ κρέας να ούμε. Ό,τι καταλάβατε παιδιά. Η αγαπημένη μου είναι αυτή. Τέλεια! Πάμε να το... Αρχικά υπέροχη προφορά, κάτι να το έχεις. Το έχω λες. Αχ, δεν το ξέρω. Είμαι γεννημένη χωριάτισα. Είσαι γεννημένη χωριάτα. Αχ, τι ωραία. Λοιπόν, πάμε να το... Αποδικοποιήσουμε. Θα μείνω στα χωριάτικα. Για αυτά είμαι. Λοιπόν. Εντάξει, η Μάρου ήταν η Μαρία. Μια Μαρία. Η Μάρο. Μάρο, σωστά. Ήθελε να βγούμε να πάμε στα κλαρίνα, λέει. Μπράβο τη Μάρο Μαρία. Ήθελε ζαρκάδιασμα, γλυμίτριασμα, χάιντι χάιντι. Τζέρτζελο φάση. Έτσι. Δεν θέλουμε ρε παιδί μου, λέει εδώ πέρα ο κύριος. Δεν γουστάρουμε. Έτσι δεν σήκωσα το τηλέφωνο. Δεν της το σήκωσε της Μάρους που ήθελε γλυμίτριασμα και κλαρίνα, οκ. Εγώ γουστάρω τη Λένιν. Αυτό θέλει τη Λένα, οκ. Οπότε ναι. Γι' αυτό δεν της το σήκωσε. Αυτό είναι το story. Και ας το μπλοκάρει και το Facebook λέει μετά. Χέσκα. Χέσκα. Νομίζω καταλαβαίνετε όλοι τι σημαίνει, δεν χρειάζεται μετάφραση. Έτσι. Ας το μπλοκάρει στο Facebook.
Αυτό ήταν το story, τώρα. Τι φάση. Και αποφάσισε να κάνει σχόλιο για αυτό το νούμερο ιντερνετικά εδώ. Ναι. Ο φίλος μας. Ενοχλήθηκε πολύ, ενοχλητικό νούμερο εδώ. Ναι, πολύ ενοχλητικό εδώ. Η Μάρου. Με τη Μάρου. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε στο ίδιο mood. Γιατί εδώ κάτι τρέχει. Τώρα είναι το ίδιο νούμερο. Άντε. Το προηγούμενο είναι το ίδιο με αυτό που είπα εγώ. Τώρα της Κατερίνας δεν ξέρω. Οκ. Λέει beep, είναι σε φάση όμως αυτό το φιλικό που λέμε. Αυτή η βρισιά που τη λέμε φιλικά πλέον που αρχίζει από μη. Εγώ θα πω πέδες. Τέλειο. Πέδες. Τα είχαμε μια Μαρία παλιά. Και με πήρε τώρα που έχω σχέση 1 χρόνο και νομίζαμε ότι είναι η πρώην μου. Ακόμα λίγο να χωρίσω. Τι λες, η Μαρία το καλό παιδί, είδες τι πήγε να κάνει. Την άτιμη. Το καλό κορίτσι πως ήτανε. Σου λέει τον πήρε τον άλλον, έτυχε και αυτός ο Δύσμυρος να έχει μια πρώην Μαρία. Θα το πω αυτή η Μαρία, θα ήταν η κοπέλα δίπλα, άκουσε, σου λέει τι. Πρώην σου είναι. Και δεν ήτανε το καλό κορίτσι. Κοίτα να δεις. Που δεν είναι τόσο καλό τελικά. Ζημία κάνει. Ζημία. Δεν χώριζε το ζευγάρι. Άντε να σώσει την κατάσταση μετά. Μπορεί να βοηθάνε τελικά αυτές οι κριτικές, γιατί σου λέει όχι αγάπη μου, θα ψάξουμε το νούμερο στο ίντερνετ. Σωστό. Α μπούμε να δούμε. Όντως. Και μετά μπορεί αυτό το νούμερο όντως να έχει και άλλους χρήστες που την πάτησαν από το καλό κορίτσι και να δει η κοπέλα ότι δεν την έχει κάνει τη λαβιά, ρε παιδί μου, ο δικό σου. Σωστό. Να πεις, εντάξει, μ' αγαπάει. Ηρέμησα, όλα καλά. Δεν θα του φέρω το τηγάνι στο κεφάλι, θα βγάλω τον τόφλα. Συνεχίζουμε. Ωραία φίλε. Μπορεί να σου δημιουργήσει πρόβλημα αυτό, παιδιά. Κοίτα να δεις. Είναι όντως θέμα. Κάτι που μπορεί να μην είχαμε σκεφτεί, αλλά μπορεί να σου δημιουργήσει θέμα. Να σου κάνει τώρα ένα άκυρο και να σου πει. Ναι, ακόμη και να πάρει να κάνει, ας πούμε. Ποιος είναι? Ποιος σου κάνει να πάρεις, τι σήματα είναι. Άντε να αποδείξεις εσύ ότι δεν είσαι ελεύθερος τώρα. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι, κοίτα να δεις, ναι. Όντως, προσέχετε. Να τσακάρετε τα τηλέφωνα, να αφήνετε σχόλια σε αυτά τα τηλέφωνα. Ναι, πάντα. Ναι, να μας πιάσουν κότσο. Προσοχή! Κάλεσαν στο πατέρα μου μέσα στο μεσημέρι ότι και καλά είναι ο λογιστής του και τον ρώταγε πόσα λεφτά και χρυσαφικά έχει στο σπίτι, γιατί και καλά πρέπει να δηλωθούν. Ευτυχώς δεν τσίμπησε. Ευτυχώς. Ωρες φίλε, εντάξει. Πόσοι τσιμπάνε έτσι. Η απατεωνιά της απατεωνιάς. Αλλά ναι, ειδικά μεγάλοι άνθρωποι π.χ. Ναι, μεγάλοι συνήθως που δεν ξέρουνε. Είναι πολύ. Όχι, τα λέμε και συνέχεια σε τηλεοράση και τέτοια, αλλά στους μεγάλους εντάξει πάρα πολύ την πατάνε έτσι. Πολύ κακό, πολύ κακό. Αλυταράδες! Εκμεταλλεύεστε την απουσία της δικαιοσύνης αυτής της χώρας. Έθιξε την Ελλαδίτσα μας. Και τη δικαιοσύνη της. Και τη δικαιοσύνη της. Σου λέει, μάλλον αυτή θα ήταν τίποτα πολύ ενοχλητική. Γιατί βασικά το έχει δηλώσει σαν επικίνδυνο, ούτε καν ενοχλητικό. Ναι. Μπορεί από αυτούς που παίρνουν λεφτά, το σηκώνουν, σε χρεώνουν και τέτοια. Σου λέει, αφού δεν υπάρχει δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Ναι. Και το εκμεταλλεύεσαι, φίλε. Δηλαδή αντί να πεις αυτή η χώρα δεν έχει δικαιοσύνη, δεν πάει καλά. Δηλαδή θα είμαι τίμιος. Φτωχός πλην τίμιος. Όχι, εσύ εκεί. Να την κάνεις τη μαλαγανιά. Ναι, ρε φίλε. Τι πράγματα είναι αυτά. Παπά. Έχω κι εγώ ένα σχόλιο για την Ελλάδα μας. Και τη δικαιοσύνη της. Μαφία Ελλάς. Είναι από την αντίθετη μεριά γραμμένο αυτό. Αυτό, μαφία Ελλάς. Όλοι μαφιάς είστε, τέλος. Κλαίω. Σαν ενοχλητικό είναι το επόμενο έτσι δηλωμένο. Ενοχλητικός και αγενέστατος. Ο βλάκας στο τηλέφωνο που δεν καταλαβαίνει τι θα πει δεν με ενδιαφέρει. Και πρέπει να αφήσω την εργασία μου για να ακούσω τις μπιπ του και σου κλείνει και το τηλέφωνο στα μούτρα. Ρε, δεν πάτε να. Και πόσο με ενδιαφέρει η αναβάθμιση της τέτοιας εταιρείας. Εξάλλου, το μάθαμε πολλά χρήματα για το τίποτε. Πες τα κοπελιά. Έμα δηλαδή. Να. Ναι, εντάξει. Πολλά νεύρα. Πολλά. Αλλά
Λίγο δίκιο το Έχει δίκιο. Ενοχλούνε πολύ. Και παίρνουν 100.000 φορές τηλέφωνο. Δηλαδή δεν γίνεται, δεν καταλαβαίνω. Και διάφορα νούμερα. Ρε φίλε, ναι, διάφορα Πώς νούμερα. γίνεται Πού αυτό? τα βρίσκουν τα στοιχεία. Δεν ξέρω. Πού τα βρίσκουνε. Έλαντε. Απίστευτο. Εγώ υποψιάζομαι ότι τις εταιρείες κινητής τηλεφωνίας τα βρίσκουνε. Ναι, δεν ξέρω τι έχουν κάνει collab. Έλαντε. Ναι, κάνει ποσοστό. Πέρα από αυτό, το άλλο, να σας πω ότι η κλίση μας ηχογραφείται για λόγους ασφαλείας, ας πούμε. Και με ρώτησε. δεν σε νοιάζει. Με ρώτησε αν θέλουν να ηχογραφηθεί η κλίση μας. Π.χ. Πολλά τέτοια, πολλά σπαστικά. Η λύση είναι μία, θα σας την πω στο τέλος, όχι τώρα, για να μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, να ξέρετε τι θα κάνετε για να αποφύγετε τα τηλέφωνα. Σωστό. Επικίνδυνος αριθμός. Διάσημος τηλεπροφήτης πλασιέ των Χριστιανέλ, αλλά και παραφυσικός, αν ιστορικός, ανερευνητής και σκοταδιστής, με λίγα λόγια τρελός για μάζεμα. Πάντως αυτά που λέει είναι απολύτως διασταυρωμένα και αποδεγμένα. Όσοι δεν το πιστεύουν θα φαγωθούν από τους Νεφελίμ. Ο Λιακόπουλος το έγραψε. Νομίζω ήταν σε τηλέφωνο σχετιζόμενο με του Λιακόπουλου. Και έχουμε και σχόλιο, Χρήστη, που λέει: σε παρακαλώ, μη μου τους αγριεύεις, γιατί θα καλέσουν πάλι και θα λένε ότι τους καλέσαμε πρώτα εμείς. Να σου πω κάτι, δεν κατάλαβα. Λίγο έχω μπερδευτεί γιατί λέει. Ενώ στην αρχή λέει ότι είναι τρελός για μάζεμα. Τρελός για δέσιμο, αλλά βγαίνουν τελικά αυτά που λέει. Αλλά βγαίνουν τελικά αυτά που λέει. Και όσοι δεν πιστεύουν θα φαγωθούν από τους Νεφελίμ. Οπότε η απόψη. Λίγο. Μπορεί. Μπορεί τώρα που το λες, μπορεί. Ναι. Ναι. Ή και όχι. Γιατί τρελούς για δέσιμο έχουμε πολλούς σε αυτή τη χώρα. Έχουμε πολλούς. Δεν ξέρω. Με έχει μπερδέψει αυτό το σχόλιο. Λέω. Ενοχλητικός. Τι παίρνετε ρε ρόμπες μεσημεριάτικα. Ναι, δηλαδή ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Δεν, είναι αυτή το ωράριο εργασίας τους. 2 με 4, ξέρω εγώ. Τι ώρα κοιμάται ο κόσμος, τι ώρα γίνεται η δουλειά που Τότε. Εκεί είναι η σωστή στιγμή για να πείσεις τον άλλον. Όχι, θα σου πω λοιπόν. Το πρωί δεν είναι σωστή στιγμή. Δεν είναι. Έχεις μόλις ξυπνήσει. Ή μπορεί και να σε ξυπνήσουν. Το μεσημέρι δεν είναι σωστή στιγμή. Μόλις έχεις γυρίσει κουρασμένος. Το απόγευμα δεν είναι σωστή στιγμή. Ένα απόγευμα έχεις να βγεις λίγο και σε μια βόλτα, άλλοι μπορεί και να δουλεύουν. Και το βράδυ είσαι κουρασμένος από όλη την ημέρα. Ναι. Και θες να κάνεις ένα μπάνιο να χαλαρώσεις. Οπότε να κοιμηθείς. ούτε αυτή είναι. Άρα δεν παίρνει τηλέφωνο. Τελείωσε! Στείλτε mail! Άμα θέλω να το διαβάσω. Στείλτε SMS. Δίκιο έχεις, καλά τα λες. Μα δηλαδή. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω λίγο στο mood του προηγούμενου σχόλιου. Έχουμε κι άλλο. Έχουμε ουδέτερο το έχει βάλει, σαν ούτε ενοχλητικό ούτε επικίνδυνο, ουδέτερο. Και λέει, ασφαλής αριθμός, τελεία, Λιακόπουλος. Είναι λες και το έχει γράψει ο ίδιος ο Λιακόπουλος. Είναι ασφαλές, παιδιά. Και το ονοματιακό. Ναι. Και βγαίνουν αυτά που λέμε. Βγαίνουν Δηλαδή αυτά που δεν λέμε. είναι. Ξέρουμε τι σας λέμε. Τέλος, αυτό. Λοιπόν, ενοχλητικός ο επόμενος. Με πήρατε 3 φορές σήμερα, περιμένω άλλες 66 φορές. Τέλειο. Ισχύει. Φανταστικό. Δεν είναι αρκετές 3 φορές. Ναι, γιατί μπορεί να πει σε κάποιους, δεν μπορώ τώρα, ας πούμε. Αλλά τι ώρα να σας καλέσουμε. Πείτε μου, πότε μπορείτε. Και θα σε καλέσουν. Μην πεις άλλη ώρα. Θα σε πάρουν. Δεν το ξεχνάνε. Θες, δεν θες. Ναι. Δεν υπάρχει. Επικίνδυνος. Μας πήραν τηλέφωνο ζητώντας λεφτά για δίθεν ατύχημα της κόρης μας. Μην απαντήσετε. Παιδιά, πώς φορές το έχω ακούσει αυτό. Έχει τύχει σε σένα κάτι παρόμοιο. Στη μαμά μου. Απίστευτο. Και σε πολλούς γνωστούς μας. Καλά, η μαμά μου προφανώς δεν τρώει το χορτό. Αλλά έχει τύχει σε γνωστούς μας να την πατήσουν. Ωραία φίλε. Απίστευτο. Τραγικό. Δεν έχουν το Θεό τους. Ρε εσύ, αρχικά, επίσης το άλλο. Πού ξέρουνε σε ποιον θα πάρω τηλέφωνο. Ναι! Να πούνε, ξέρω εγώ, μαμά χτύπησα.
Να ξέρω δηλαδή ότι αυτός που παίρνει τηλέφωνο έχει παιδί. Και τι παιδί, γιατί σε άλλους παίρνουν κορίτσια, σε άλλους παίρνουν αγόρια. Ανάλογα με το... Γιατί άμα πάρουν σε κάποιον και έχει κόρη, αλλά μιλήσει αντρική φωνή, τι από μαμά χτύψα, δεν έχω γιο. Πω, ναι, ισχύει. Δηλαδή σημαίνει ότι ξέρουνε. Πώς ξέρουνε πού θα πάρουν τηλέφωνο. Όντως, το είχα σκεφτεί αυτό. Και παίζουν πολύ καλό θέατρο. Εγώ θα υπέθετα ότι παίρνουν τυχαία και ότι κάτσει. Και ότι κάτσει, δεν νομίζω. Αλλά το θέατρο φοβερό, Όσκαρ. Αλλά εντάξει, και επίσης με το πιστεύω, ψυχραιμία. Δηλαδή, αν μας βλέπετε μαμάδες, που λογικό είναι εκείνη την ώρα άμα σε πάρει κάποιος και σου πει «Α, μαμά, χτύπησα», θα πεταχτεί η καρδιά έξω από το σώμα. Ψυχραιμία, γιατί δεν ακούτε αυτά που συμβαίνουν. Μην βιαστείτε, πάρτε πρώτα το παιδί σας όντως τηλέφωνο. Ναι. Γιατί λογικά, άμα έχει γίνει κάτι από το ίδιο το τηλέφωνο, θα σας πάρει από κάποιο φίλο του, δεν θα σας πάρει από ένα άσχετο νούμερο που βρήκε. Διασταυρώστε πρώτα τι ισχύει και τι όχι και μετά αγχωθείτε ή όχι. Ναι. Στο 99% των περιπτώσεων απλά δεν θα αγχωθείτε γιατί δεν έχει συμβεί τίποτα. Αυτό. Είναι ένας τσιγκάνος και βρίζει τους πάντες. Τι λες! Ότι δηλαδή τι. Ναι. Τι φάση! Επίσης το τσιγκάνος πώς το διασταύρωσε δεν ξέρω από το τηλέφωνο, από τη φωνή. Από καμιά προφορά. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ. Μη χειρότερα. Ωραίο. Καλύτερα Και φαντάζεσαι εκεί που λες «Ωχ, εταιρεία θανάτους, μην είναι λύκια». Τι φάση! Στα καλά καθούμενα. Είναι, λοιπόν, θα είναι reverse psychology αυτό. Θα παίρνει τηλέφωνο στις εταιρείες, θα τους βρίσει πριν τον πάρουν οι ίδιοι. Σου λέει θα με πάρετε και θα σας βρίσω. Θα σας πάρω εγώ, θα σας βρίσω πριν. Καλό! Βάζω εγώ με το μυαλό μου τώρα, ναι. Καλό. Πω, εντάξει, θεϊκό. Πολύ καλό. Πολύ θα ήθελα να δεχτώ μια τέτοια κλίση. Να δω τη φάση. Εδώ, άμα θέλετε παιδιά, βρείτε κάποιον, παίρνετε την Κατερίνα. Θα το βρίσω κι εγώ, ξέρεις. Μπορεί να είναι και ένα ωραίο. Μπράβο, εκτόνωση. Ξέρεις τι, κάτω τέτοιο όμως φίλε. Να βγάλεις και τίποτα. Θέλετε να εκτονωθείτε, θέλετε να με βρίσετε, πληρώστε λίγο κάτι της. Άιρις, θα σας δώσουμε Άιρις. Καλέστε με στο τηλέφωνο, περνάτε στο ίδιο τηλέφωνο την πληρωμή, βρίστε μας. Να εκτονωθείτε και εσείς να βγάλουμε κι εμείς κάτι. Τέλεια. Επιχείρηση. Τέλεια business, το βρήκαμε. Θα το πάμε στο Dragon's Den του χρόνου. Ενοχλείτε! Παίρνετε συνέχεια κάθε μισή ώρα! Φτάνει! Αυτό που έλεγα πριν. Αυτό που με κεφαλαία γράμματα. Ναι, αγανάκτηση. Ένα τόνο αγανάκτησης. Δίκιο έχει. Δίκιο. Φτάνει. Παιδιά, απίστευτο. Μα και εμένα τώρα αυτές τις μέρες μου κάνουν απάντητη. Αναπάντητη σκέτο, μπλοκάρω, μου κάνει καινούριο νούμερο αναπάντητη, ξαναμπλοκάρω την επόμενη μέρα καινούριο νούμερο. Τι βάση! Τι λες? Από πού ξεφυτρώνουνε! Σαν τη λερναία ύδρα. Πω. Φοβερό. Φτάσαμε στο τέλος. Με τούτα και με εκείνα, ενοχλητικός ο επόμενος αριθμός. Είναι μια παρέα κακομαθημένα τσογλάνια που παίρνουν για να σπάσουν πλάκα. Όλο και κάποιος όμως θα βρεθεί να τους κάνει αυτά που λένε και θα τους κοπεί το γελάκι. Τι λες! Αυτά τώρα θα είναι τίποτα πιτσιρίκια που θα κάνουν φάρσες. Και εμείς δεν κάναμε τέτοια. Ναι, αλλά δεν ξέρω τώρα τι λένε αυτά τα πιτσιρίκια. Κάτι χοντρό. Ναι, γιατί σου λέει άμα βρεθεί κάποιος τα κάνει αυτά που λένε, τη βάψατε. Θα λέει κάτι χοντρό. Εμείς τα λέμε βλακίες. Στην εποχή μας οι τηλεφωνικές φάρσες παίζανε πολύ, αλλά εμείς ήμασταν λίγο φλωράνοι. Εντάξει, λέγαμε χαζά. Και το θηροτηλέφωνο έπαιζε πάρα πολύ. Πολύ. Ναι, το νομίζω το θηροτηλέφωνο ήταν εμάς. Άμα δεν καταλαβαίνετε τι εννοούμε, εμείς στην εποχή μας πηγαίνουμε και χτυπούσαμε θηροτηλέφωνο και τρέχαμε. Γιατί πρέπει και να τρέξει. Άμα το χτυπήσεις και πάει στο θηροτηλέφωνο, το σηκώσει, δεν θα σε δει μέσα από το θηροτηλέφωνο. Σε παρακαλώ πολύ. Πρέπει να φύγει σύμφωνα, να μην σε προλάβει. Από το διαμέρισμα επάνω, ξέρω εγώ. Αυτή ήταν η πλάκα μας εμάς. Έτσι παίζαμε. Πολύ αλυταριό και έτσι. Τρέλα. Λοιπόν, θα σας πω ποια είναι η λύση για να αποφεύγετε τέτοια τηλέφωνα. Δίδαξέ μας. Εγώ όποτε το κάνω, πιάνει.
Σας παίρνουν, σας λένε είμαστε τάδε και πάει για πρίξιμο. Θα σου πεις, δεν μπορώ τώρα, οδηγάω, καλέσετε με άλλη στιγμή. Στο οδηγάω, δεν μπορεί κανείς να σου πει τίποτα. Να σου πιάσει το τιμόνι, να σε απασχολήσω λίγο. Γιατί άμα του πεις μαγειρεύω, θα σου πει εντάξει, όσο μαγειρεύετε. Άμα του πεις είμαι στη δουλειά, επίσης δεν τους νοιάζει. Σου λέει κι εγώ είμαι στη δουλειά, αλλά μιλάω στο τηλέφωνο, βλέπετε έτσι. Δεν έχει άλλη δικαιολογία. Άμα του πεις ξύπνησα, σου πει δεν πειράζει, να τράβεις την μέρα. Αν πες οδηγάω τώρα. Έχει δίκιο, μου το πρότεινε και εμένα και όντως πιάνει. Ναι. Και μετά κλείνει το τηλέφωνο, σου πει ωραία, θα σε πάρουμε άλλη στιγμή π.χ. Απείς εσύ, ναι. Μπλοκάρεις το νούμερο, τελείωσε. Αυτό ήταν. Τελείωσε. Όχι ότι θα σε ξαναπάρουν κάποια άλλη στιγμή απ' αλλού, θα σου ξαναπείς οδηγάω. Τουλάχιστον εκεί την ώρα δεν στα πρίζουνε. Ναι, πράγματι. Εγγύηση, παιδιά, πιάνει. Τώρα βέβαια που το μαρτύρησα δεν ξέρω πώς το ξέρουν και αυτοί που κάνουν αυτή τη δουλειά. Αλλά δεν μπορούν να διασταυρώσουν εγώ όντως οδηγάω εκείνη την ώρα ή όχι. Τι θα μου πει, άνοιξε βιντεοκλήση, μου δω ότι οδηγάς. Δεν γίνεται. Άρα να ξέρετε, αυτό είναι το κόλπο. Πολύ καλό, πολύ καλό. Αληθινή έτσι, αληθοφανές δικαιολογία και δεν μπορεί άλλος να σου πει τίποτα γιατί είναι και επικίνδυνο να μιλάς και να οδηγάς. Απαγορεύεται, έχει πρόστιμο. Πιάνει. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, τι πρέπει να κάνετε? Ένα like και ένα share. Και φυσικά να μην ξεχάσετε να πατήσετε και το subscribe που είναι από κάτω, γιατί με περισσότερα subscribe που πατάτε, σε περισσότερους μπελάτες μας βάζετε. Να πατήσετε εννοείται και το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε Κυριακή στις 2 η ώρα όπου ανεβαίνουν τα καινούργια μας βίντεο. Να μας αφήσετε σχόλιο και να μας πείτε εννοείται τις δικές σας εμπειρίες από τέτοια ενοχλητικά τηλέφωνα ή αν υπάρχει κάποιος που κάνει αυτή τη δουλειά και βλέπει αυτό το βίντεο, γράψτε μας σας παρακαλώ πώς είναι να κάνετε αυτή τη δουλειά. Θέλω να πω, το κάνετε στα ψέματα, έτσι δεν είναι? Δηλαδή δεν μπορεί να είστε τόσο ενοχλητικοί. Σας δίνουν κάποιο μπόνους όταν ενοχλείτε τον κόσμο. Θέλω πάρα πολύ να μάθω αν αντέχετε να κάνετε αυτή τη δουλειά ή αν απλά το κάνετε με το ζόρι. Γράψτε μας ιδέες για άλλα βίντεο που θέλετε να δείτε από εμάς. Και εννοείται να μην ξεχάσετε να μας βρείτε και σε όλα μας τα social media που είναι κάτω στο κουτί περιγραφής. Εμείς θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο την επόμενη Κυριακή στις 2 η ώρα. Μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και stay tuned για περισσότερες μπελάδες. Γεια σας!